Χαίρετε φίλες και φίλοι από το κλειστό του Αγίου Νικολάου. Μάτς με φόντο την πρωτιά του ομίλου ανάμεσα σε Άλαν Τάλον και Iguana Pacers. Δύο ομάδες αίτητες μέχρι στιγμής, με δύο νίκες σε ισάρκο μάτς. Οι Άλαν Τάλον επικράτησαν τον Athens Pistols την περασμένη αγωνιστική με 41-63. Iguana Pacers ξεπέρασαν το εμπόδιο των Anonymous με 63-56. Έτοιμα για το τζάμπολ και πρώτη κατοχή για τους τυπικά φιλοξενούμενους σήμερα Iguana Pacers. Νέα ομάδα στην διοργάνωση, rebound του Μπεκρή που κοντά στο καλάθι είναι πολύ δυνατός, αλλά θα στοχεί στην πρώτη προσπάθεια. Πρώτη κατοχή τώρα για τους Άλαν Τάλον. Τους Άλαν Τάλον τους είδα και στην φετινή τους πρεμιέρα που ήταν εξαιρετική. Στοχεί ο Βαγγέλης στην πρώτη γρήγορη επίθεση των γηπεδούχων. Θέμης Γιαννόπουλος στο kick-out για το ελεύθερο τρίποδο του Μοσχέτα. Άκης Αθανασάκος καθαρίζει την υπόθεση rebound. Βαγγέλης για τον Μιχαηλίδη. Δείχνει τη φάση, κλέβουν. Pacers. Αυτό δεν είναι ένα προβληματάκι. Θα το λύσουμε σε λίγο. Λήξη χρόνου επίδεσης. Καθυστέρησαν εδώ οι Pacers. Κάπως έτσι κυλά το πρώτο λεπτό χωρίς σκορ. Βαγγέλης βάζει το σκρίνο Μιχαηλίδης, σκρίνο που φέρνει αλλαγές. Καλή overplay άμυνα. Μένεγας, Μιχαηλίδης. Στέρισαν και οι Άλαν Τάλον, ένα σουτ χωρίς τύχη στη λήξη του προνεβίδεσης. Από τις 45, πρώτο καλάθι στο μάτς για πυρός Παπαζαχαρίου. Ανοίγουν λογαριασμό οι Pacers 0-3. Ωραία πάσα του Βαγγέλη τώρα. Με Βρετό. 12 ακόμη για τους Άλαν Τάλον. Ωραία βυθίζεται ο Μιχαηλίδης. Το τελείωμα δεν είναι καλό, ζήτησε φάουλ, δεν είναι καλό σφύριγμα. Λάσκας. Μοσχέτας 0-6, καλό ξεκίνημα για τους τυπικά φιλοξενούμενους Pacers. Βασίλης Βαγγέλης. Αντίστασε, έδωσε τον Αθανασάκο. Σάκος σε σου τριών πόντων. Αμυντικό. Ο Κρίς. Αλάσκας πήγε προς τα μέσα. Νέο επιθετικό rebound του Μπεκρή. Σφύριγμα για φάουλ τώρα και πολλές για τον Δημήτρη Μπεκρή. Κατεβάζει. Να
παίρνει από τον Βασίλη Βαγγέλη, δίπλα στον ωραία την άμυνα οι Pacers και θα τρέξουν στο transition. Το lay-up του Γεωργίου. Έξι δευτερόλεπτα ακόμα για τα Iguana. Ωραία πάσα για τον Μπεκρή. Είναι καλό. Ο Μπεκρής που πέρυσι αγωνίστηκε με τη φανέλα των Περιστέρι Phantoms που κέρδισαν τις εντυπώσεις στα play-off ανώδου της D2. Πρώτο καλάθι του Μιχαηλίδη εδώ μεταξύ. Και πρώτο καλάθι για τους Αλαντάλων. 2-6 το σκορ. Έξω ο Γεωργίου από μακριά. Γυροβρετός. Βρετός. Καλή άμυνα αλλά με φάουλ από τον Μοσχέτα. Στα πρώτα 4,5 λεπτά της αναμέτρησης, μία στις 2 από τον Βρετό και 3-6. Γρήγορα θέλουν να επιτεθούν οι Pacers, χωρίς τύχη όμως. Την πάσα του Παλάσκα. Χαϊλίδης. Εύκολα πέφτει την παγίδα για Λαντάλλον. Βαγγέλης, καλά την μπάλα. Λέω πως του Κινομένεγας που γυρνά ωραία, αλλά χάνει το καλάθι. Αυτούν όμως την κατοχή ερυθρολευκή. Βαγγέλης τα απέναντι ο Αθανασάκος που είναι μόνος του. Εκτός για δύο από μέση απόσταση. Πρόβλημα τώρα στο αμυντικό transition των Αλαντάλλων. Εύκολα, πολύ εύκολα θα σχολάρουν οι Pacers με τον Μοσχέτα. Με το 3-8. Βαγγέλης για τον Μιχαηλίδη, γρήγορο πως παιχνίδι. Ωραία συνεργασία από τους Αλαντάλλων. Ένα τρίποντο τώρα χωρίζει τις δύο ομάδες. Γεωργίου. Πάλι με τον Βαγγέλη. Είναι και νικητής από την μονομαχία. Πάσχεται για τον Βρετό, δεν είναι καλή. Για τους Αλαντάλλων, ο Μπάγκο Αθανασάκος και Μένεγας. Πέρασε με το 9 ο Ιορδάνης Μιχαηλίδης και με το 13 ο Μελανοφρίδης. Γεωργίου απέναντι στο Μελανοφρίδη κερδίζει το φάουλ. Αυτό είναι το δεύτερο μαδικό των Αλαντάλλων. Δύο βολές για τον Γεωργίου λοιπόν. Ακόμη 4 λεπτά στην πρώτη περίοδο. Βετρό σε side pick and roll με τον Μελανοφρίδη που παίρνει την μπάλα και έχει μισμάτς. Ωραία, θα το εκμεταλλευτεί σε πρώτο χρόνο, αλλά το τελείωμα θα χάλασε λίγο. Λάσκας στόχισε, παίρνει ο Βετρός. Ωραία συνεργασία με τον Μιχαηλίδη που σιγά με το έφανε. 5-12, ο Μιχαηλίδης ήταν η γρήγορα τους 6 πόντους, αν δεν κάνω λάθος. Οι Αλαντάλλων μειώνουν ξανά στους 3. Παλάσκας, ωραία κίνηση στην πλάτη της άμυνας του Γεωργίου, η πάσα δεν πέρασε. Ο Βαγγέλης θα πετύχει καλά του και φάουλ. Φάουλ χρεώνει το Παλάσκας. Και είναι το δεύτερο και για τους Pacers.
μια συμπληρωματική βολή για τον Βασίλη Βαγγέλη που έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει στους 10 πόντους. Αλλαγής για τα Γκουάνα τώρα με το 5 πέρας ο Αναστασόπουλος και με το 13 ο Θέμης Γιαννόπουλος. Ο Θέμης που μίλησε και στην κάμερα της διοργάνωσης λίγο πριν το jump ball. Ότι ο ίδιος θα αναπτυχθεί MVP της αναμέτρησης. Μέχρι να το δούμε αυτό. Τώρα ζητά την μπάλα στην Wickside. Αλλά ο Μοσχέτας δικαιώνεται για την επιλογή να φτάρει πίσω από 6.75. Είναι το δεύτερο τρίποντο του Ηλία. 9-13 λοιπόν. Και ασυνεννοησία στην άμυνα για τους φιλοξενούμενους. Τιμωρεί εκεί ο Ιορδάνης Μιχαηλίδης. Βρέθηκε σε πλεονεκτική θέση. 11-13. 2-20 για το φινάλε της περίοδου. Αναστασόπουλος με τον Γεωργίου. Εκείνος εκτελεί, αλλά στοχεία από τα 6 μέτρα. Είναι ο Βρετός και θέλει να τρέξει. Πέρασε η πάσα για τον Μιχαηλίδη. Βγάζει την άμυνα ο Γιαννόπουλος. Μοσχέτας για 3 στο transition. Κι άλλο τρίποντο του Μοσχέτα που έχει πάρει φωτιά στα πρώτα λεπτά. 11-16. Πάει να γίνει από νωρίς διψήφιος ο Μοσχέτας. Συγκυρέτσι στην περιφέρεια τώρα για τους Αλαντάλων. Βαγγέλης από 45 για 3. Άμεση απάντηση. Η διαφορά στους δύο. Πολύ ωραίο μάτς. Πρώτα 8,5 αγωνιστικά λεπτά. Γεωργίου. Μπεκρής, παίρνει θέση ο Γιαννόπουλος απέναντι στον Μελάνο Φρίδα, αλλά ο Μιχαηλίδης κλέβει μαεστρικά εκεί. Ο Βαγγέλης ολοκλήρωσε το κλέψιμο για την εφήβεια. Χριστός Μιχαηλίδης, ωραία πάσα του Βρετού, Μελάνο Φρίδης, που επιφέρει το καλάθι, την πιο ωραία φάση του μάτς μέχρι στιγμής. Σκορισόπαλος στους 16 πόντους, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Και οι δύο ομάδες έχουν να δώσουν από δύο φάουλ. Μπεκρής. Αλλά χαμηλά στον Γεωργίου. Και ο Σωρέας του Βουτσάιτ. Αναστασόπουλος για τον Μοσχέτα. Φάλ του Μιχαηλίδη. Τρίτο μαλλικό. Γηπεδούχο, νέες αλλαγές. Πέρασε με το νούμερο 10 ο Ανδριώτης στη θέση του Μπεκρή. Ακόμη 10 δεύτερα για τους Pacers. Μοσχέτας και τέταρτο. Όχι. Πάουν ψηλά του Μελανοφρίδη και ο Βρετός θα κατεβάσει παιχνίδι 2 κατοχών τώρα λογικά. Βρετός από πολύ μακριά. Λίγο σίδερο. Εύκολο rebound για τον Μοσχέτα και τώρα οι Pacers δεν πρέπει να βιαστούν. Γεωργίου. Γιαννόπουλος για 2 στο σίδερο. Και έτσι οι Αλαντάλων θα έχουν τα τελευταία 8 δευτερόλεπτα της αναμέτρησης. Όχι. Άλλαξαν την απόφασή τους οι διαιτητές. Αλαντάλων λοιπόν με 8 δεύτερα. Ο Μιχαηλίδης αφήνει λίγο την μπάλα να κυλήσει έξυπνα. Βαγγέλης. Για 2. Ο Ιορδάνης Μιχαηλίδης. 2 δευτερόλεπτα ακόμα. Γεωργίου θα πετάξει την μπάλα από το κέντρο. Τι έβαλε ο Γεωργίου στο φινάλε της πρώτης περίοδου. Τρομερό τρίποντο από τη σέντρα για το 16-19. Τα λέμε σε λίγο. Δεύτερο δεκάλεπτο στα Λιώσια, πρώτη κατοχή για τους Αλαντάλων. Τρομερό πρώτο δεκάλεπτο από τις δύο ομάδες. Ένα χρειαστή κόρνα. Μιχαηλίδης. Ιορδάνης Μιχαηλίδης για τον Χρήστο. Κεντρώνει συνεργασία ανάμεσα στους δύο. Κερδισμένο φάουλ. Ικανοποιητικότατη η επιθετική παραγωγή αμφότερων των ομάδων στο ξεκίνημα. 16-19 το σκορ και ο Μιχαηλίδης θα εκμεταλλευτεί τη νέα δράνεια στην άμυνα των Pacers για να γράψει 2 ακόμα πόντους στη συλλογή του και να κάνει το σκορ 18-19. Γεωργίου.
Ιωάννης Μιχαηλίδης, τρομερό στοπ. Βαγγέλης Μελανοφρίδης απέναντι στον Γιαννόπουλο. Βαγγέλης πάει όλο το δρόμο, το δίωμα δεν είναι καλό. Γιαννόπουλος. Γεωργίου για τον σχεδόν άχαστο Μοσχέτα, 3 στα 5 τώρα. Βρετός. Δει την κίνηση του Μιχαηλίδη, προλαβαίνει όμως ο Γεωργίου και ο Αναστασόπουλος να κλέψουν. Σφυρίμα για κυβερνισμένο φάρο του Γεωργίου. Δεύτερο του Μιχαηλίδη πρόβλημα αυτό για τους Αλαντάλων. Οι Pacers έχουν την ευκαιρία να πετύχουν τους πρώτους τους πόντους στη δεύτερη περίοδο και το κάνουν με τον Γεωργίου. 18-20. Στοξε στη δεύτερη ο Αθανασάκος στο rebound. Αθανασάκο, Βαγγέλη, Ιορδάνη και Χρήστο Μιχαηλίδη και τον Μελανοφρίδη για Λαντάλο. Μελανοφρίδης. Σκρίνει το Αθανασάκο, φέρνει αλλαγές. Το Αθανασάκο ζητά για να παίξει με τον Γιαννόπουλο. Γύρισε στο δεξί χουπ. Ψηλά ο Γεωργίου. Πήρε το αμυντικό rebound. Έβαλε και την μπάλα. Μοσχέτας τώρα διστάζει να εκτελέσει το δίποντο του Ανδριώτη, είναι άστοχο. Και ο Βαγγέλης μαζεύει και θα κατεβάσει και την μπάλα. Μιχαηλίδης σε γρήγορο πως παιχνίδι, αλλά δεν του κάνει το χατήρι, αλλά θα παραμείνει στην κατοχή των Αλαντάλων. Διπλή αλλαγή των Pacers. Με το 17 ο Παλάσκας και με το 34 ο Παπαζαχαρίου παίρνει στο μάτς. Γεωργίου και Μοσχέτας θα ξεκουραστούν. Βλέπω Γιαννόπουλος. Δεν πέρασε πάσα για τον Μιχαηλίδη. Παραμένει το 18-20 και το συν 2 των Pacers που έχουν την ευκαιρία να το διευρύνουν, αλλά ο Γιαννόπουλος αστοχεί και η πάσα είναι εξαιρετική για τον Μιχαηλίδη που εύκολα πετυχαίνει καλάθι. Ο Μιχαηλίδης που έχει πετύχει ήδη 10 πόντους από τους 20 συνολικά των Αλαντάλων. Πάσα από τον Βασίλη Βαγγέλη, αν δεν κάνω λάθος. Μελανοφρίδη στο rebound μετά το αστοχή του Αναστασόπουλου. Τώρα Βρετός. 7 λεπτά ακόμη στο πρώτο ημίχρονο, το μάτς σε ισορροπία. Μελανοφρίδης για 3 υποπίεση. Rebound του Παλάσκα. Νέο γρήγορο transition. Γιαννόπουλος δεν βιάζεται. Παζαχαρίου, καλή κυκλοφορία. Δεν είναι καλό. Υπάρχει δεύτερη ευκαιρία για τους Pacers. Η έξτρα πάσα στο πλάι. Γιαννόπουλος ούτε τώρα. Υπάρχει τζάμπολ. Πάμε σε time out. 6,5 λεπτά ακόμη πριν την ανάπαυλα και οι Pacers έχουν την κατοχή για ακόμη 14 δευτερόλεπτα. Στα βερτί του Αναστασόπουλου η πάσα στο πλάι για να έρθει να τελειώσει τη φάση ο Άρης Ανδριώτης. 20-22. Ανδριώτης Γιαννόπουλος Παλάσκας. Παπαζαχαρίου για 3 με ωραία καμπύλη, αλλά κάνει airball. Παίρνει ο Αθανασάκος και οι Αλαντάλων θα τρέξουν με τον Βαγγέλη. Με
Λανοφρίδης, Αθανασάκος, Χρήστος Μιχαηλίδης και Βασίλης Βαγγέλης στην πεντάδα των κοκκινών. Μιχαηλίδης με Λανοφρίδης απέναντι στον Γιαννόπουλο, διπλώνουν την άμυνα οι Pacers και αναγκάζουν με Λανοφρίδη σε βήματα. Γιαννόπουλος με 8 δεύτερα ακόμη. Πάσα στην πρώτα από ο Αναστασόπουλος, αλλά έχει πατήσει την sideline. Ώρα του Μελανοφρίδη να επιστρέψει στο μάτς. Αντί φυσικά ο Μελανοφρίδη πάει στον πάγκο. Στην θέση του μπαίνει ο Ιορδάνης Μιχαηλίδης. Θέλει να προστάρει τον Γιαννόπουλο. Κράτησε την ισορροπία του, αλλά είναι άτυχος. Πάνω του Αναστασόπουλου και ωραία πάσα. Υποδειγματικός εμβολιασμός των Pacers. Assist του Γιαννόπουλου. Καλάθι του Ανδριώτη. 20-24. είναι το επιμέρους σκορ στην δεύτερη περίοδο. Για την ώρα Θανασάκος ωραία γύρισε την μπάλα Αλαντάλλον. Πάνω το αμυντικό Αναστασόπουλο. Βαγγέλης, Μιχαηλίδης, άλλη μια συνεργασία μεταξύ των δύο για το 22-24. Παπαζαχαρίου. Καλή άμυνα του Γιορδάνη Μιχαηλίδη. Αναστασόπουλος για τρεις. Εύκολα μαζί του Μιχαηλίδης. Για τον Βαγγέλη. Βλέπουν ξανά οι Pacers με τον Ανδριώτη. Αναστασόπουλος. Ακολουθεί ο Ανδριώτης, αλλά το φόλο δεν θα μπει στο καλάθι. Βρετός, Φρενίρης ο ρυθμός των μάτς τώρα. Ο Βρετός περνά, χορεύει την άμυνα των Pacers και ισοφαρίζει το μάτς στους 24 πόντους. Μόλις δύο φάουλ σε 7 λεπτά στο δεύτερο δεκάλεπτο. Γιαννόπουλος, ωραία κίνηση, καλή άμυνα όμως του Ιορδάνη Μιχαηλίδη και τώρα ο Χρήστος περνά το κέντρο. Πάρα πολύ ωραία συνεργασία. Τελευταία στιγμή πρέπει να βάλω Γιαννόπουλος στο χέρι του εκεί. Κλέβει όμως ο Μιχαηλίδης. Επομένου νικά και ο Βαγγέλης εκτελεί για 3. Να μαζέψει εύκολα ο Γιαννόπουλος. 2-40 για το ημίχρονο. Ο Σκορισόπαλος 24 πόντους. Λάθος του Γιαννόπουλου, κλέψιμο του Βρετού και αμυντική ανισορροπία. Μιχαηλίδης 2 ακόμα πόντου για τον Χρήστο. Ασίστ του Βρετού αυτή τη φορά. Μιχαηλίδης αλάνθαστος στα τελειώματά του κοντά στο καλάθι. Έβαλε μπροστά του Αλαντάλλον με 2 πόντους. Αναστασόπουλος. Αλάσκα, 9 δευτερόλεπτα ακόμη. Αναστασόπουλος κρατά την ισορροπία του, αλλά βγάζει ο ίδιος την μπάλα εκτός. Δεκρίς και Μοσχέτα στο μάτς για τους Pacers. Φρεσκάρουν την πεντάδα τους. Οι Αλαντάλλον συνεχίζουν με Βασίλη Βαγγέλη Βρετό, Αθανασάκο Μελανοφρίδη, πέρα στη θέση του Μιχαηλίδη και τον Μένεγα που πέρασε αυτή το μάτς. Έχει από μακριά ο Βρετός. 100 δευτερόλεπτα ακόμη στο πρώτο ημίχρονο. Γεωργίου. Σε ατομική προσπάθεια πέρασε εξαιρετικά, δημιουργεί για τον Παλάσκα που χάνει το καλάθι εξεπαφής. Μάχη για το rebound, το πήρε ο Μπεκρής. Και νέο rebound του Δημήτρη. Κερδίζει φάουλ από τον Αθανασάκο, ο οποίος πέφτοντας φάνηκε να χτυπά λίγο. Δεύτερο φάουλ για τον Άγγι Αθανασάκο.
δεύτερο και για τους άλλους αντάλλων στη δεύτερη περίοδο. Ο Κρίστα επαναφέρει, ο Μοσχέτας βρέθηκε για λίγο μόνος του. Υπερθίζει φάουλα τον Βρετό. Οι αντάλλων έχουν ένα φάουλα να δώσουν ακόμη. Νέα 14 επίθεση. Αναφορά από το πλάι αυτή τη φορά. Μοσχέτας από τα 9 μέτρα θα σηκωθεί και θα ευστοχίσει στο τέταρτο προσωπικό του τρίποντο. Μπροστά οι Pacers, τρομερός Ηλίας Μοσχέτας, 26-27. Θανασάκος, για να δούμε αν έχουν απάντηση οι άλλα αντάλλων. Βρετός, ανεβαίνει ο Μελανοφρίδης, σκριν και αλλαγές. 5 δευτερόλεπτα ακόμη, Μελανοφρίδης, υπάρχει φάουλ για κράτημα του Γεωργίου. Μέσα η πρώτη βολή του Περικλή Μελανοφρίδη. 27 όλα. Άστοχος στη δεύτερη, rebound του Γεωργίου. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό του πρώτου μηχρόνου. Μοσχέτας έχει αναλάβει το μαργάρισμα του Βρετός τώρα. Μπεκρίς ρολάρει προς την baseline. Πασάρις με Γεωργίου. Μαζαχαρίου. Μοσχέτας ξανά για τρεις. Καλό ήταν το σουτ. Γεωργίου, έξτρα κατοχή για τους Pacers. Με τρίποντο του Παλάσκα που δεν είναι καλό. Τρέχει να προλάβει ο Μπακρίς. Ο Μπακρίς και τα καταφέρνει. Και τρίποντο του Μαζαχαρίου τώρα. Ασίστ του Μπακρί. 27-30 τρέχει το ρολόι. 15 δεύτερα όλα για τους άλλα αντάλλων. Βρετός. Η προσποίηση και η εκτέλεση για δύο. Rebound και τέλος το πρώτο ημίχρονο. Άλαν Τάλλον 27, Iguana Pacers 30. Σε λίγο και πάλι μαζί για το δεύτερο ημίχρονο. Σχεδόν όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο στο κλειστό του Αγίου Νικολάου. Ισορροπημένο το πρώτο. 27-30. Πρώτη κατοχή για τους άλλα Τάλλον. Περιφέρεια. Μαγγέλη. Χαϊλίδης. Πίνακα τώρα, ενώ ο Μιχαηλίδης στοχεί αυτή τη φορά, εμπάλαβε και βγήκε. Σε τον Χρήστο Μιχαηλίδη, τον Βρετό, τον Αθανασάκο, τον Βαγγέλη και τον Μένεγα για τον Τάλλον. Τρίποντο του Μοσχέτα, σταμάτητος και στο δεύτερο ημίχρονο. Βάζει το ένα τρίποντο πίσω από Τάλλον, 29-35 γράφει τώρα από την Πίνακας. Ο Χαλίδης χόρεψε, αλλά θα χρειωθεί με βήματα. Με Μοσχέτα, Παλάσκα, Γεωργίου, Γιαννόπουλο και Ανδριώτη η πεντάδα των Pacers. Γιαννόπουλος, ωραία πάση για τον Παλάσκα που παίρνει το screen. Καλείαμε από τον Μιχαηλίδη, κρατάω Μοσχέτας. Εκτελεί από πολύ μακριά. Μάχη για την κατοχή. Που είναι για τους Αλαντάλλων τελικά. Συνδυβαγγέλης. Σε έξι μια άμυνα.
μείνει στον αέρα. Κερδίσει φάλο από τον Αθανασάκο, πρέπει να είναι το τρίτο του Άγιε. Πρώτο φάλο στο δεύτερο μήχρονο. Αλλάσκα στον κεντρικό διάδρομο και δίνει ωραία στον Γιαννόπουλο που κάνει βήματα όμως. Διαφορά στους 7 πόντους και ο Μιχαηλίδης πενασμένα. Φαλ του Ανδριώτη. Δύο βολές για τον Χρήστο Μιχαηλίδη. Μέσα και η δεύτερη. 31-36. Αλάσκας, οργανωμένη επίθεση για τους Pacers. Ωραία γυρνά ο Γιαννόπουλος. Η βοήθεια από την Βουτσάιτ του Αθανασάκου. Φάουλ του Μένεγα. Αθανασάκος τρόμαξε και ότι χρεώθηκε πάλι με φάουλ. Θα ήταν μεγάλο πρόβλημα αυτό. Γεωργίου βγαίνει από τα σκριν και εκτελεί ελεύθερος για τρεις. Ο Μιχαηλίδης θα μαζέψει το rebound. Θα το βάσει την μπάλα. Βρετός. Αθανασάκος. Στην Βαγγέλης. Ξανά σε λήξη χρονεπίθεσης ο Μιχαηλίδης. Αυτή τη φορά δεν βρήκε τον τρόπο να σκοράρει. Πέισερ στο transition με τον Γεωργίου. Δεν θα βιαστεί. Μοσχέτα, συμπροσποίηση. Απέφυγε Αθανασάκο και Μιχαηλίδη. 12 ακόμη με τον Γεωργίου να εκτελεί με κακή ισορροπία. Αλλά δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το σκορ 31-38. Σάκος. Μιχαηλίδης, υπέροχη συνεργασία και ο Μένεγας αστοχή εξ επαφής. Ανανέωσε ο Αθανασάκος, νέο αστοχο σουτ. Έχουν κορνιά εκεί. Πάμε σε διακοπή για να διορθωθεί το πρόβλημα στον φωτεινό πίνακα. Λοιπόν, ακόμη 5 λεπτά στην τρίτη περίοδο, 31-34. Μπροστά οι Pacers που έχουν και την κατοχή. Γιαννόπουλος η πάσα δεν ήταν καλή, κλέβει ο Μιχαηλίδης. Και περνά ωραία την μπάλα γύρω από τη μέση. Μιχαηλίδης απορροφά τους κραταγμούς και σκοράει ο Χρήστος. Τώρα βλέπεις πίνακας 33-38 με το καλάθι του Μιχαηλίδη. Στοίχησε Παπαζαχαρίου με τις 45 και οι Αλαντάλλων θα έχουν νέα ευκαιρία να μειώσουν τη διαφορά. Επιστρέφει ο Μελανοφρίδης από το Μένεγα. Γυρεύει στην περιφέρεια, Βρετός, χέρι με χέρι με τον Αθανασάκο. Μιχαηλίδης. Αθανασάκος τον σταμάτησε ο Μπεκρής. Ξαναπήρε ο Αθανασάκος και βρήκε ωραία τον Βαγγέλη που είναι το ίδιο πιστεύει αυτό που έχασε. Λάθη δύο πόντων του Αναστασόπουλου.
33-40 σταθερά μπροστά οι Iguana Pacers. Βαγγέλης. Καλή άμυνα του Παλάσκα, ο Βαγγέλης αστόχησε. Πάσα στα αριστερά, εκεί που ύπτατε και σκοράρει στο transition ο Γιαννόπουλος. Μάξιμη διαφορά. Μάξιμη διαφορά 9 πόντων, 33-42 και time out των γηπεδούχων. Επιστροφή για το τελευταίο τρίλεπτο της τρίτης περίοδου. Μαντάλλον με Χρήστο και Ιορδάνη Μιχαηλίδη, Βρετό Μελανοφρίδη και Βαγγέλη. Θα εκτελέσει από την περιφέρεια για τρεις για να μαζέψει ο Γιαννόπουλος. Γιαννόπουλος, Μοσχέτας, Αναστασόπουλος, Παπαζαχαρίου και Μπεκρής στην πεντάδα των Pacers. Το τρίποδο του Αναστασόπουλου, τρίποδο πάσα για τον Μιχαηλίδη. Μιχαηλίδης για τρεις με αυτοπεποίθηση στο transition. Και ο Βαγγέλης. Αυτός για τρεις, δεν τους έχει πάει καλά το μακρινό σου των γηπεδούχων. Παραμένει το 33-42 και οι Pacers θα περάσουν μπροστά με διψήφια διαφορά, αφού η άμυνα των Alan Dallon φαίνεται να βγάζει κούραση τώρα. Πρώτο διψήφιο προβάδισμα στο Mavs. 33-44 είναι το σκορ. Βαγγέλης. Δεν είναι καλή πάσα. Μοσχέτας. Δίνει και κόβει προς το καλάθι. Το φάουλ του Ιορδάνη Μιχαηλίδη είναι αντιαθλητικό. Τελέσει ζευγάρι βολών και συνέχεια κατοχή θα είναι για τους Pacers. Ενώ φαίνεται να έχει χτυπήσει εκεί ο Ιορδάνης Μιχαηλίδης. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Γύρισε το πόδι του από ό,τι κατάλαβα. Φαίνεται ότι δεν το πατάει καλά το αριστερό. Μεγαλώνει λοιπόν το πρόβλημα για τους Alan Dallon που καλούνται να βγάλουν το υπόλοιπο του παιχνιδιού με μόλις μία αλλαγή. Η διαφορά έχει πάει στους 13, Παπαζαχαρίου για 3. 1.45 ακόμη στην τρίτη περίοδο, Βρετός. Σάκος, κάποιος πρέπει να δώσει μια ανάσα τώρα στους Alan Dallon που έχουν μείνει στους 33 πόντους. Βαγγέλης αστόχησε, πήρε ο Γιαννόπουλος. Μοσχέτας, ο άνθρωπος που ξεχωρίζει μέχρι στιγμής. Στασόπουλος αστόχησε με το φόλο, έχει μείνει ο Μπεκρής κατά το καλάθι. Παπαζαχαρίου ελεύθερος ο Μοσχέτας. Έγκλημα χωρίς τιμωρία. Τώρα Γιαννόπουλος, η σειρά του να εκτελέσει για τρεις, ούτε αυτός. Παίρνει ο Βρετός, ο οποίος έχει ακόμη δυνάμεις για τους Alan Dallon. Και δίνει στο τρέιλερ του Μελανοφρίδη, αυτός για τον Βαγγέλη, εδώ υπέροχα γύρισαν την μπάλα και παιδούχοι. Και μείωσαν τους 11. Μοσχέτας. Μπάλα στο Βιτσάιτ, Μπεκρίς για τρεις, δεν το συνηθίζει. Πάνω του Βαγγέλη, παιχνίδι, δύο κατοχών, γρήγορη επίθεση μάλλον θέλουν να βγάλουν οι Alan Dallon για να έχουν μία ακόμη. Βαγγέλης, Μένεγας, Βρετός και τώρα Θανασάκος για τρεις, το χρειάζονται αυτό το τρίποδο οι Alan Dallon. Πάνω του Αναστασόπουλου. Τώρα οι Pacers δεν έχουν λόγο να βιαστούν, θα προσπαθήσουν να εξαντλήσουν τα δευτερόλεπτα που απομένουν.
Μοσχέτας, Γιαννόπουλος στα 5 δεύτερα εκτελεί, ο ριμπάνω τον Μελανοφρίδη, Βαγγέλης θα πετάξει την μπάλα εκτός χρόνου και εκτός στόχου. Λίξη τρίτης περίοδου 35-46 στο σύν 11, οι Iguana Pacers. Τελευταία 10 αγωνιστικά λεπτά στα Λιώσια για να μάθουμε το τελικό αποτέλεσμα ανάμεσα σε Αλαντάλλον και Iguana Pacers. Θυμίζω ο νικητής κλειδώνει την πρωτιά του ομίλου και θα έχει ελαφρώς ευνοϊκότερη διασταύρωση στη φάση των 64 του κυπέλου. Κερδισμένο φάουλ για τον Μπεκρή που θα εκτελέσει από τη γραμμή, με Μπεκρή, Γιαννόπουλο, Αναστασόπουλο, Μοσχέτα και Παλάσκα. Οι Pacers, Βρετός, Αθανασάκος, Βαγγέλης, Μένεγας και ο Μελανοφρίδης στην πεντάδα των Αλαντάλλων. Το συν 13 επανέρχεται. Αλίδης ξεκουράζεται στον πάγκο ο Χρήστος, γιατί ο Ιορδάνης είχε νοκάουτ μετά από τραυματισμό. Το ευχηθούμε περαστικά. Μένεγας έρχεται από τη weak side, υποδέχεται την πάσα του Αθανασάκου αλλά χάνει το καλάθι. Τώρα Μοσχέτας με χώρο. Μπεκρής, προσποίηση. Μοσχέτας, δεν πιάζεται. Ακόμη 10 δευτερόλεπτα. Καλή άμυνα από τον Μένεγα που κλέβει. 2-2. Σε επίδεση για τους Αλαντάλλων. Αγγέλης Φετός κοίμασε για δύο. Κύριο Παλάσκας πωλήσει επιθετικά για Αλαντάλλων. Μοσχέτας για το συν 16. Είναι άτυχος. Παίρνει ο Βρετός. Πράγματα έχουν δυσκολέψει για τους Αλαντάλλων. Μοιάζουν λίγο εξαντλημένοι. Βρετός και Βαγγέλης έχουν ενέργεια να δώσουν ακόμη. Έτσι νομίζω τουλάχιστον. Βαγγέλης δυσδύει, περνά και βάζει το καλά θυνάτος. Βασίλης Βαγγέλης 37-48. Και ακόμη 8 λεπτά στο κλειστό του Αγίου Νικολάου. Γιαννόπουλος με κακή ισορροπία. Πάνω του Μελανοφρίδη. Ένα άλλο, νομίζω ότι τώρα δεν πρέπει να βιαστούν να γυρίσουν το μάτς. Πρέπει να πάνε σε σετ επιθέσεις με υπομονή. Ωραία συνεργασία. Ο Μένεγας κερδίζει φάουλ και είναι αντιαθλητικό από τον Μπεκρή. Που δέχεται το σφύρισμα, ο διαμαρτύρητα. Δύο βολές για τον Μένεγα και κατοχή για τους γηπεδούχους. Μέσα η δεύτερη. Δούμε, υπάρχει πολύ χρόνο ακόμη το μάτς. Επιστρέφει ο Γεωργίου αντί του Μοσχέτα, ψηλώνει το σχήμα οι Pacers. Μελανοφρίδης απέναντι για τον Βαγγέλη. 7 δεύτερα ακόμη. Μελανοφρίδης screen, ρόλαρε αλλά δεν υποδέχεται την μπάλα. Παλάσκας, Αναστασόπουλος γυρνά με ριβέρς. Μικρής Γιαννόπουλος, ωραία συνεργασία. Στοπ του Μένεγα και ευκαιρία για τους Αλαντάλλων να ρίξουν τη διαφορά κάτω από το ψυχολογικό όριο των 10 πόντων μετά από ώρα. Φάουλ του Μπεκρή. Pacers. Για να δούμε, κρίσιμη επίθεση τώρα.
Γιανουθρίδης ψάχνει πάσα την εκτελέσει και ο Μένεγας δεν θα προλάβει το ρολόι. Συν 10 των Pacers παραμένει. Αναστασόπουλος. Πάσα πιο αργά πόδια του Αθανασάκου, αλλά είναι άτυχος στο τελείωμα. Πάνω του Αθανασάκου, Βαγγέλης, ένας μέναν με το Γιαννόπουλο. Δεν παίρνει το καλάθι, παίρνει ο Γεωργίου. Τίποτα δεν πάει καλά για τους άλλων. Γεωργίου. Πασάρι για τον Μπεκρή που εκτελεί εκτός ισορροπίας. Λεπτά και 15 δευτερόλεπτα ακόμη. Θανασάκος. Βαγγέλης. Με αποφασιστικότητα στο δεξί drive. Μακριά από τον καλό του αυτό σήμερα ο Βασίλης Βαγγέλης. Ο Αναστασόπουλος για 3 στο transition. Ριμπάν του Αθανασάκου. Πιστεύουν ιδιαίτερα οι Αλαντάλων που αστοχούν και σε αυτή την κατοχή. Μπεκρής. Εκτελέσει βολές. Pacers θα μπορούσαν να προηγούνται με μεγαλύτερη διαφορά και να καθαρίσει την υπόθεση νίκη. Περνά ο Μοσχέτας και ο Παπαζαχαρίου αντί του Γιαννόπουλου και του Παλάσκα. Πρώτη ο Μπεκρής. Έξω και η δεύτερη, ο Γεωργίου είναι όμως εκεί και δίνει νέα 14 δευτερόλεπτα στους Pacers. Αναστασόπουλος ελεύθερος για 3. Ψηλά ο Μπεκρής, μεγάλο rebound. Τώρα ο Μοσχέτας από τη γωνία με προσποίηση ελευθερώνεται. Όπως και αυτός όμως. Είμαστε στο τελευταίο πεντάλεπτο της αναμέτρησης, διαφορά στους 10 και κάπου τώρα λογικά θα επιστρέψει και ο Χρήστος ο Μιχαηλίδης. Δεν έχει αγωνιστεί καθόλου στην τέταρτη περίοδο. Ελπίζω να μην έχει κάποιο πρόβλημα. Τραυματισμού εννοώ. Χαρίου. Μπεκρής για 3 μπροστά στο υψωμένο χέρι του Μένεγα. Έχουν κολλήσει επιθετικά και οι Pacers. Που νομίζω ότι θα έπρεπε να έχουν εκμεταλλευτεί και την απουσία του Μιχαηλίδη αλλά και την κούραση που δείχνουν οι Αλαντάλων. Βασίλης Βαγγέλης. Αυσίες τον Μελανοφρίδη. Βαγγέλης από την κορυφή. Τώρα δίνει τη λύση ο Βασίλης. Η διαφορά σε μονοψήφια τιμή 41-48. Έχουμε μάτς. Γεωργίου. Θέλει να απαντήσει για 2 με μια ατομική προσπάθεια. Είναι ο Βρετός. Για να δούμε αν μπορούν να μειώσουν κι άλλο οι κοκκινοί. Βρετός, πάτησε φρένα, αλλά θα χρειαστούμε βήματα. Μιχαηλίδης, σαν να μου φαίνεται ότι έχει αλλάξει παπούτσια, μάλλον δεν θα περάσει ξανά το μάτς. Και ο Ιορδάνης και ο Χρήστος. Εκτός μάχης από νωρίς σήμερα. Κρίμα. Συνεπίσουμε ότι αυτό θα κοστίσει μόνο για σήμερα. Για τους Αλαντάλων. Που σιγά σιγά θα μπουν και στις υποχρεώσεις του πρωταθλήματος. Στον δεύτερο όμιλο της Masters. Ένα πολύ πολύ δυνατό όμιλο. Οι Pacers αγωνίζονται στην Evolution, μια κατηγορία κάτω. Πολύ δυνατή όμως και αυτή. Μέσα η δεύτερη βολή 41-49. Επιστρέφει Ανδριώτης και Γιαννόπουλος.
Ιωαννόπουλος, Βαγγέλης, Ελανοκρίδης, πέραν στον Ιωαννόπουλο, Βαγγέλης, στόχη στο Λαριά, και ο Γεωργίου, 3,5 λεπτά ακόμη. Παζαχαρίου, μελή μετά από τρίπλα και η μπάλα του κάνει το χατήρι, μεγάλο καλάθι για τους Pacers που επαναφέρουν το δείκτη της διαφοράς στο συν 10. Να αποστάρει τον Βασίλη Βαγγέλη που έχει μισπάσει και τον Μοσχέτα. Η μπάλα καθυστέρησε να πάει σε αυτόν και ο Μοσχέτας αδείχθηκε εξαιρετικά. 3-2 τώρα, Παπαζαχαρίου αστοχή από τον δεξιδιάδρομο. Εδώ ήταν ευκαιρία να πάει διαφορά στους 12. Να γρήγορα ο Ανδριώτης και διακόπτει τον αντίπαλο εφηδιασμό. Ελανοφρίδης, Βαγγέλης, αστοχή από μακριά. Η απουσία Χρήστου και Ιορδάνη Μιχαηλίδη, κυρίως του Χρήστου, έχει αποδιοργανώσει το παιχνίδι των Αλαντάλων. Βαγγέλης, Θανασάκος, κάποιος πρέπει να κάνει το step up, να βγει μπροστά τώρα. Στοχή, ο 6.75 ο Βρετός και όλα δείχνουν ότι οι Pacers θα φτάσουν στη νίκη, μόλις 2 λεπτά για το φινάλε και η διαφορά παραμένει διψήφια. Γεωργίου σε ατομική προσπάθεια, Βένικα τον Βαγγέλη που μαζεύει το rebound και θα φύγει γρήγορα στην άλλη πλευρά. Τον Αλαντάλλον, Μασάκος, Ελανοφρίδης, παίρνει στο Μοσχέτα με μισμάτς, σε και δεύτερος παίκτης πάνω του, ο Βαγγέλης θα επιτεθεί στο close out, αλλά η μπάλα θα μείνει στα χέρια του Μένεγα. Μοιάζουν χαμένοι Αλαντάλλον, την τέταρτη περίοδο. Ιαννόπουλος, ο τελικός κόρπς αφήνω πλέον, δεν γίνεται μάτς και ο Μοσχέτας θα βάλει το κερασάκι στην τούρτα από την περιφέρεια. Πέμπτο τρίποντο του Ηλία Μοσχέτα που για μένα είναι ο Μπέτσον MVP της αναμέτρησης, αλλά το efficiency μπορεί να λέει κάτι διαφορετικό. Βλέπει κιόλας ο Μοσχέτας, 2-2 στο transition. Οι δύο ομάδες έχουν αποδεχτεί το αποτέλεσμα, υπέροχο τελείωμα του Γεωργίου με ένα χορευτικό στον αέρα για το 41-56. Θα πάρουν και διαφορά οι Pacers στο φινάλε. Οι Pacers κάνουν το 3-3 στον όμιλο, θα προκριθούν ως πρώτοι στη φάση των 64 των μπασκετάκικα. Μελανοφρίδης, λήξη χρόνο επίθεσης και τώρα 23 δευτερόλεπτα απομένουν. Δεν νομίζω να εκδηλώσουν επίθεση οι Iguana Pacers. Πράγματι ο Μοσχέτας αφήνει την μπάλα στο παρκέ. 41-56 είναι το τελικό σκορ με το οποίο οι Iguana Pacers επικρατούν τον αποδεκατισμένο Αλαντάλλον, ειδικά στην τέταρτη περίοδο. Καλό απόγευμα σε όλους.